Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Πορνείο εδώ, τι κάνετε, πως είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα, μετά το βίντεο που ανέβηκε χθες το βράδυ, όχι στη γωνία πίσω, παίζουμε και ένα snowball, έτσι να ανέβουμε λίγο, για να δούμε τι θα κάνουμε. Πρώτο kill για σήμερα είναι γεγονός. Αυτό να θέλω. Τον έχω. Πατ. Και αυτό άμα γίνεται. Όχι. Το που στη πήγε να με ρίξει. Εμένα ρε. Γατάκια. Αντιγιά. Πήρα και σκηνάκι. Diamond 5. Πρέπει να το ανεβάσουμε αυτό. Λοιπόν, σήμερα νομίζω κλείνουμε από το 18. Πόσα χρόνια? 7 χρόνια και 6 μήνες. Κάπως έτσι. Γιατί νομίζω Δεκέμβρη το είχα ανοίξει το κανάλι. Κάπου εκεί είναι. Το μπούστι τον έπιασε. Εγώ θα βρω κανέναν. Αυτό να θέλω. Ωραία, τον εκτόξευσα. Θα γίνω γιγάντιος. Το πήραμε με 3 kills. Εύκολο. Δύσκολα ανεβαίνουμε πλέον. Έτσι 3 κιλάκια στα γρήγορα. Κάντα 4. Κάντα 5. Φίλε, είμαι άπιαστος. 6. 7 kill. Άμα το κερδίσω, πού το κέρδισα? Ωραία, 110 πόντους δίνει άμα κερδίσεις. Και τα 120 πες, γιατί ένα kill θα χρειαστείς, εκτός και να αυτοκτονήσει ο άλλος. Πήραμε ήδη ένα kill. Τρία kill. 4 kill. Kills. Τέλος πάντων. Πάμε να δούμε αυτό να. Σε μένα ρε. Άντε κλάψε. 6 kill. Καλά τα πάμε. Λοιπόν, μετά το Minecraft βίντεο χθες, το οποίο το κάνω από προχθές, πότε είχα ρεπού, προχθές νομίζω. Ναι, μου πήρε 1-2 μέρες. Γι' αυτό που είδατε, τέλος πάντων. Όχι. Ωραία φίλε, πάλι καλά. Πες μου το πήρα. Ναι, σώθηκα. Πάμε. Όχι ρε πούστη μου. Ωραία φίλε, το σώσα. Όχι τώρα, δεν το σώσα. Τέταρτος. Δεν πειράζει, πάμε. Έχω ήδη ένα kill. Έχω ήδη 2 kill. Τεράστιο είχε κάνει, αλλά το δικό μου ήταν πιο μεγάλο. Το πήρα το διαστημόπλιο. Επιτέλους. Για πάμε να το δούμε. Τι έπρεπε να κάνω γι' αυτό? 10.000 μέτρα σύνολο. Γενικά. Ωραίο είναι το διαστημόπλιο, νομίζω και παλιά το είχα. Θέλω κάνα kill.
να μεγαλώσω λίγο, γιατί έτσι είμαστε πολύ μικροί και άλλοι είναι τεράστιοι μπροστά σε μένα. Όχο, τώρα τον έφτασα. Θα πρέπει να πετάω και λίγο. Το πήραμε. Λοιπόν, πάμε λίγο να παίξω, να ανέβω και θα δούμε. Λοιπόν, έπαιξα λίγο. Πάμε να πάρουμε μαζί το τελευταίο win για να ανέβουμε. 1 kill. 2, 3. Όχι. Όχι στο διάλογο, βλάκακο. Το πήραμε. Και πήγαμε. Expert 1. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like, subscribe, comment. Και πήρα και καινούριο σκηνάκι. Πρέπει να σκοτώσω 300 άτομα έχω σκοτώσει. Και αυτό στα 1000. Έχω ακόμα. Αυτό. Γεια σας. Και κοντεύουμε το challenge μας στα 100 wins. Ευχαριστούμε.